Και πάμε τώρα να υποδεχτούμε τον Χαράλαμπο. Το Χαράλαμπο. Για να τον γνωρίσουμε, παιδιά. Προσγειώθηκε. Και να... Ήρθε, έφτασε, για να περάσει ο Χαράλαμπος. Έλα, Χαράλαμπε, να σε γνωρίσω. Έλα, ταξιδιώτη. Αυτός είναι. Όχι παράξενος όμως, ταξιδιώτης. Καλώς ήρθες. Και στο Βόρειο Πόλο και στο Νότιο Πόλο. Δύσκολα τα πράγματα. Τι λες, ρε φίλε, πώς το έχεις καταφέρει αυτό, για πες μου δηλαδή. Πώς ξεκίνησε, Χαράλαμπε? Να σου εξηγήσω πώς. Εδώ το έχω. Πόσα διαβατήρια έχεις, θέλω να μου πεις. Τα διαβατήρια είναι αυτά, παιδιά. Απίστευτο, φίλε. Παιδιά, ξέρετε σε ποιο έπεσα? Α, όχι, δεν είναι το ελληνικό. Έχω και από εκείνο που ψάχνεις. Σε ποιο έπεσα τώρα εγώ? Στο δεύτερο ή στο τρίτο. Σε ποιο έπεσα εγώ? Εσύ θέλεις αυτό. Ποιο είναι αυτό? Το ελληνικό? Όλα ελληνικά είναι. Ναι, λέω σε ποιο διαβατήριο έπεσα. Πόσα? Α, είναι οι 9. 49 διαβατήρια, φίλε. Τι λες? Όλη σου τη ζωή ταξίδια, έτσι. Ναι. Μόνο ελληνικό έχεις? Διαβατήριο? Ναι. Μόνο, βέβαια. Okay. Λοιπόν, αυτό είναι. Απίστευτη περιουσία. Πολλές εμπειρίες, πολλές εικόνες. Έχεις μπει στο βιβλίο Guinness? Το 2004, αυτό είναι παλιά ιστορία πλέον. Λοιπόν, σε ακούμε, Χαράλαμπε. Μπάμπη. Μπάμπης Μπίζας. Καταλαβαίνω ότι σε όλους τους ανθρώπους το ταξίδι πρέπει να είναι μέσα στην ψυχή τους. Όποιος κερδίσει λαχείο ή όποιος κάνει κάτι πολύ σημαντικό, το πρώτο πράγμα που θα πει και τώρα με αυτά τα λεφτά θα πάω πρώτα ένα ταξίδι. Να είναι όνειρο ζωής. Μπορεί να μην πάει ποτέ, αλλά πάντως είναι η πρώτη του επιθυμία. Μπορεί να βάλει το αεροπλάνο, μπορεί να κάνει διάφορα. Γεγονός λοιπόν είναι ότι σε όλους μας μέσα πρέπει να υπάρχει αυτή η διαρκής επιθυμία να ταξιδέψουμε. Σε άλλους τους ανθρώπους βγαίνει με τον τρόπο όπως εμένα, με 49 διαβατήρια και συνεχίζουμε γιατί την Δευτέρα θα φύγω για το Κονγκό. Οπότε οπότε περιμένω τη βίζα τώρα. Και σε άλλους μπορεί να μείνει στα όνειρα, να γίνει με μερικά μικρά ταξιδάκια στην Ευρώπη. Δεν είναι τίποτε κακό. Πώς ξεκίνησε αυτό το... Έχοντας λοιπόν αυτή την αναφορά πρώτη, ξεκίνησε από περιέργεια. Μάλιστα. Πώς πας σε μια χώρα να δεις πώς ζουν αυτοί οι άνθρωποι. Και μια και είμαι στην Ελλάδα, πήγα στις διπλανές χώρες. Στη Βουλγαρία, στη Ρουμανία, στην Τουρκία. Δεν τα για πλάκα, τότε δεν τα είχα, ήμουν κι εγώ φοιτητής ακόμα, ναι. Ξεθάρεψα μετά, για να πω την αλήθεια, και είπα δεν πάω και λίγο παραπέρα. Ναι. Και μου έδωσε η θεία μου η Μαρία μια σακούλα κουλουράκια και πήγα στο Αφγανιστάν. Τι λες? Αλλά περίσσεψαν τα κουλουράκια. Είχα κουλουράκια και για άλλες μέρες. Οπότε έφτασα στην Ινδία. Στην Ινδία μετά είπα δεν μπαίνω, αφού δεν πληρώνω στα τρένα που δεν πληρώνω, δεν υπήρχε έλεγχο στα τρένα, δεν πάω και μέχρι τον Μπαγκλαντές. Και μετά δεν πηγαίνω και μέχρι την Κεϊλάνη. Πήρα πλοίο στην τελευταία φάση. Και στο τέλος μπάρκαρα μούτσος σε ένα πλοίο ελληνικό και κατέληξα στην Αμερική. Μάλιστα. Αυτά όταν ήμουν 22 χρονών. Η επιθυμία να ταξιδεύεις ήταν διαρκής, έτσι, δεν σταμάτησε ποτέ? Κυρίως επιβεβαιωνόντανε. Δηλαδή, εγώ δεν ήξερα αν είχα μια επιθυμία να ταξιδεύω. Όνειρο έλεγα πότε θα πάω στη Νέα Ζηλανδία καμιά φορά. Αυτό τώρα έχω πάει 10 φορές στη Νέα Ζηλανδία, ίσως παραπάνω. Αλλά γενικώς ήταν μια σκέψη. Δεν είχα καταλάβει ακόμη ότι είναι μια βαθιά επιθυμία. Αλλά όπως είπα και πριν, επιβεβαιωνόμουν. Δηλαδή, κάθε φορά που ταξίδευα έλεγα αφού ήταν εύκολο μέχρι εδώ, γιατί να μην πάω και παραπέρα. Και αυτό το παραπέρα έγινε Βόρειος Πόλος. Μπάμπη, η δουλειά σου ποια είναι? Γιατί φαντάζομαι ότι να αυτό... Να σου πω πώς έγινε, επηρεάστηκε. Πρέπει να έχεις πολύ χρόνο δηλαδή για να το κάνεις. Να σου πω πώς έγινε. Και χρήμα λέει το κοινό. Που λένε στο τέλος κέρδο και κληρονόμησαν το θείο από την Αμερική, ας πούμε. Λοιπόν, δεν έγινε ακριβώς έτσι. Όταν τελείωσα το πανεπιστήμιο, πήγα στρατό και όλα τα σχετικά, έπρεπε να ψάξω μια δουλειά. Και βέβαια, όπως είχα ξανοιχτεί μόνος μου σε ταξίδια, δεν μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου τραπεζικό υπάλληλο και να παίρνει μια φορά το χρόνο άδεια. Κατόπιν αυτού,
έκανα ένα πολύ αυτονόητο πράγμα. Πήγα και έγινα αρχηγός ταξιδιών group και συνόδευα τα group ανά τον κόσμο. Αυτό μου επέτρεψε για μια δεκαετία και παραπάνω να ταξιδέψω σε όλα τα γνωστά μέρη του εξωτερικού. Αυτά δηλαδή που είχαν τα γραφεία στα προγράμματά τους. Ναι, που αποτελούν τέλος πάντων τον κορμό των ταξιδιών, ναι. Το mainstream αγγλικά, δηλαδή τα κύρια βασικά προγράμματα. Αλλά κάποια στιγμή, επειδή ακριβώς είχα αυτή την άνεση της εξερεύνησης, έγινα ο ίδιος διευθυντής προγραμματισμού, όχι στο ίδιο γραφείο. Οπότε εισήγαγα καινούργια ταξίδια. Πέρασαν άλλα 10 χρόνια έτσι και ξανήχτηκε μια, θα λέγαμε, νέα αγορά ή κάπως έτσι θα μπορούσα να την αποκαλέσω, με κόσμο ο οποίος είχε την ίδια κρυφή επιθυμία με μένα, αλλά κανείς δεν την κάλυπτε. Και εγώ άρχισα να φτιάχνω ταξίδια σε περίεργα μέρη. Στο Γουινέα, Μπισάου, στην Ιγυρία, στην ακτή Ελεφαντοστού. Και υπήρχαν άνθρωποι που γουστάραν, δηλαδή είχε υπήρχαν κοινό. άνθρωποι που ερχόντουσαν. Ναι. Υπήρχαν άνθρωποι που ερχόντουσαν. Και πραγματικά φαντάζομαι ότι ήταν κάτι το οποίο ήταν ψηλοϊπερβατικό, γιατί θα μπορούσες να συνεχίσεις να δημιουργήσεις αυτά τα ταξίδια για τους ανθρώπους, τους πολλούς που θέλουν να πάνε στα συγκεκριμένα μέρη. Κάποια στιγμή αλλάξαμε τομέα, ανέλαβαν άλλοι συνάδελφοι τα κλασικά ταξίδια, στα ονομάζουμε έτσι, και εγώ έμεινα με τους ταξιδιώτες. Ωραία. Εγώ θέλω να μάθω δύο πράγματα τώρα. Ναι. Η ζωή σου πώς είναι η προσωπική? Είμαι παντρεμένος 40 χρόνια με την ίδια γυναίκα. Άρα εδώ βγαίνει ένα μήνυμα ότι οι άνθρωποι που μπορούν να μένουν μαζί για πολλά χρόνια όταν μένουν για αρκετό καιρό χώρια. Αυτό το έχει πει η γυναίκα μου όταν τη ρώτησαν κάποτε σε μια συνέντευξη και πόσα χρόνια είστε παντρεμένοι, πετάχτηκα εγώ και είπα κοκορευόμενος 30 τότε, πριν 10 χρόνια. 30 στα χαρτιά, 3-4 πρέπει να είμαστε συνολικά. Λοιπόν, μπορεί να είναι αλήθεια αυτό που λέτε, αλλά γεγονός είναι πρώτον ότι η γυναίκα μου τη λένε Πινελόπη. Αυτό λοιπόν έχει ένα άλλο μήνυμα, ότι πιθανόν οι Πινελόπες να είναι υπομονητικές. Δεύτερον, όπως λένε και άλλοι άνθρωποι, πίσω από έναν άντρα ο οποίος κάνει ό,τι κάνει, κρύβεται μια γυναίκα. Η Πινελόπη μπορεί να μην κρύφτηκε, Πέψη τη φωνάζουμε για την ακρίβεια, αλλά πάντως σίγουρα, εάν δεν ήταν αυτή που ήταν, πιθανόν να μην είμαστε 40 χρόνια παντρεμένοι. Μάλιστα. Η Πέψη λοιπόν γουστάρει, έτσι, που ο άντρας της πηγαίνω-έρχεται και μάλλον της φέρνει και εικόνες, εμπειρίες, δώρα, σίγουρα. Τώρα έρχεται η κυρία, τα παίρνει μόνη της. Έρχεται και εκείνη τώρα. Να ρωτήσω κάτι, πώς είναι στο Βόρειο Πόλο και πώς είναι στο Νότιο Πόλο? Και όταν ακούμε Βόρειος Πόλος και Νότιος Πόλος, εμένα το μυαλό μου πάει πάντα στην Υδρόγειο. Έτσι, και σκέφτομαι εκείνο εκεί το πάνω κομμάτι και το κάτω. Εκεί έχει ανθρώπους? Εκεί στο Βόρειο Πόλο δεν έχει, γιατί είναι μετακινούμενο σημείο. Ο Πόλος δεν είναι μετακινούμενος, αλλά είναι μετακινούμενος ο πάγος. Είναι στρογγυλή τελικά η γη, έτσι? Η γη είναι σφαιρική. Δηλαδή το έχεις επιβεβαιώσει αυτό, είμαστε σίγουροι. Ο Βόρειος Πόλος είναι η παγωμένη επιφάνεια, είναι στην παγωμένη επιφάνεια του Βορείου Παγωμένου Ωκεανού, του Αρκτικού Ωκεανού, όπως λέμε. Εκεί είναι όλα πάγος, είναι μια πλάκα πάγος. Τι λες ρε φίλε, έχεις πάει εκεί εσύ? Ναι, με ελικόπτερο. 19 ώρες με ελικόπτερο από τη Σιβηρία. Από τη Σιβηρία πάει κανείς εκεί? Τώρα υπάρχουν και άλλοι τρόποι, αλλά τότε που πήγα εγώ πήγα το 2006 στο Βόρειο Πόλο. Και υπάρχουν, ας πούμε, κάποια ελικόπτερα που πηγαίνουν τους ανθρώπους εκεί που θέλουν να Ήταν μεγάλη αποστολή, διότι ένα ελικόπτερο δεν έχει τόσο μεγάλη εμβέλεια. Κοιμηθήκαμε στο βορειότερο δυνατόν σημείο, μπορεί να κοιμηθεί άνθρωπος σε στεριά, στα νησιά Σεβέρνα, Γεζεμλιά. Εκεί έχει νησιά? Το βορειότερο σημείο της Σιβηρίας έχει κάποιες απολύξεις σε νησιά, όχι όμως το Βόρειο Πόλο. Μετά είναι το χάος μέχρι το Βόρειο Πόλο με πάγος, παγωμένη μάζα. Εκεί για να τη φτάσεις λοιπόν χρειάζεσαι, δεν φτάνει ένα ελικόπτερο, γιατί τα ελικόπτερα δεν έχουν τέτοια εμβέλεια. Υπήρξαν άλλα 2 ελικόπτερα που έπαιξαν το ρόλο του ανεφοδιαστικού. Δηλαδή μας περιμέναν σε συγκεκριμένα γεωγραφικά σημεία. Και φορτώνατε καύσιμο συνεχεία. Αυτά μένανε, μας περιμέναν για να γυρίσουμε. Βάλαμε 2 φορές καύσιμα
μέχρι να πάμε και να έρθουμε. Πόσοι άνθρωποι ήσασταν? 18 άνθρωποι. Ήταν μεγάλα ελικόπτερα. Και είχατε όλη αυτή την. Ήσασταν όλοι αρρωστάκια. Ήμουν μόνο εγώ από την Ελλάδα. Ήταν Γερμανοί, Ολλανδοί και 3 Αυστριακοί. Να σε ρωτήσω κάτι, Μπάμπη μου, και εκεί στο Βόρειο Πόλο, full πάγος, Μια απέραντη πλάκα πάγου. Ναι. Όχι απόρριτα επίπεδη, γιατί με το σπάσιμο που κάνει με τις παλήριες έχει και ανομαλίες ο πάγος. Δηλαδή εκεί είμαστε στο φινάλε της σφαίρας. Στο βόρειο έτσι? σημείο. Μάλιστα. Θα πούμε και για το νότιο τώρα. Ναι. Τι έχει από έμβια όντα εκεί? Τίποτε σε εκείνο το σημείο. Καμιά περαστική πολική αρκούδα. Γιατί και οι πολικές αρκούδες δεν περιφέρονται ασκόπως, έχουν ένα στόχο. Βέβαια, πάνε να βρουν τροφή. Και τροφή βρίσκουν κοντά σε στεριανά σημεία του αρκτικού που κόσμου. επιβιώνουν κι άλλα. Φώκες, γιατί φώκες τρώνε. Η αρκούδα τρώει φώκια. Τρώει φώκες, οι πολικές αρκούδες. Τι κουφάλα την αρκούδα, την τρώει τη φώκια. Και η φώκια τι κάνει εκεί, περιμένει την αρκούδα να τη φάει, δεν έχετε κάνει τίποτα άλλο? Εμείς, επειδή έχω πάει πολλές φορές στην Αρκτική πέραν του Βορείου Πόλου, ναι, αυτό κάνουμε. Παρατηρούμε τη ζωή. Όταν κάνεις δηλαδή παρατήρηση άγριας ζωής, αυτό κάνεις. Πώς αισθάνεσαι εκεί, Μπάμπη? Καταρχάς, στο Βόρειο Πόλο, επειδή ήταν το πρώτο ένα επίτευγμα αυτού του διαμετρήματος, ένιωσα ένα συναίσθημα πληρότητας. Ναι, ναι, και ικανοποίηση ότι το κατάφερε να φτάσει εκεί. Κανείς δεν μου έδωσε λεφτά για αυτό το πράγμα, για κάνα βραβείο, δεν πήρα. Αλλά πάντως ήταν αρκετό για να νιώσω εγώ ευχαριστημένος. Μετά πέρασαν 10. Δηλαδή δεν κουνιέται φύλλο εκεί, τίποτα από μόνο πάγος. Είναι νερό παγωμένο. Και αρκετά το οποίο δεν ξεπαγώνει ποτέ αυτό. Δεν ξεπαγώνει, μετακινείται όμως. Είναι ίσιο αυτό? Δεν είναι πολύ ίσιο και προσπάθησα να καταλάβω γιατί δεν ήταν ίσιο και μου εξήγησαν οι πιλότοι ότι ο πάγος αυτός πάει κάπου αλλού μακριά και ξανακολλάει λόγω των μικρών θερμοκρασιών. Οπότε όταν έρχεται στο σημείο που είναι ο Βόρειος Πόλος είναι πια τσακισμένο από την Παλήρια και την Αμπότιδα. Μάλιστα. Γι' αυτό και έχουμε... Για πήγαινε με, Μπάμπη μου, τώρα στο Νότιο Πόλο. Ο Νότιος Πόλος μπορώ να πω ότι είναι λιγότερο γραφικός. Γι' αυτό και σαν ταξίδι δεν είναι η συγκλονιστικότερη εμπειρία. Από πού πας στο Νότιο Πόλο? Εγώ προσωπικά, γιατί υπάρχουν δύο τρόποι, αλλά η κοντινότερη πρόσβαση γίνεται από τη Χιλή, από την Νότια Χιλή. Μάλιστα. Πηγαίνεις αεροπορικό στο Σαντιάγκο της Χιλής, μετά στην Πούντα Αρένας. Εκεί σε περιμένει ένα ρωσικό ηλιούσιν που είναι σαν υπτάδον εργοστάσιο. Κρέμονται από πάνω βαρούλκα, βαρέλια, τσιγκέλια, ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς. Και έχει και 60 θέσεις για τυχόν επιβάτες, όπως ήμασταν εμείς. Ήμασταν 13 άτομα. Υπήρχαν και άλλοι μέσα οι οποίοι θα πηγαίναν για ανάβαση για ορειβασίες στην Ανταρκτική. Που δεν ήταν αυτή. Ναι. Καμία σχέση όμως με το Νότιο Πόλο. Πώς είναι ο Νότιος, πες? Θα σας εξηγήσω. Φτάνουμε λοιπόν στην Ανταρκτική και μένουμε σε σκηνή στους μείον 36 βαθμούς. Και στη συνέχεια μας παίρνει μικρό αεροπλάνο, αφού περιμένει από τα μετεωρολογικά δελτία να έχουμε καθαρό ορίζοντα 12 ωρών να πάει και να έρθει. Γιατί δεν μπορεί αν έχει χαλάσει ο καιρός, μετά πρέπει να μείνει εκεί και δεν έχει εφόδια. Πρέπει να είναι βέβαιο ότι το επόμενο 12ωρο τουλάχιστον είναι καλός ο καιρός. Δεν είχες τίποτα κανένα κουμτελάκι μαζί σου, τίποτα καμιά κουμτέλ, τίποτα? Όχι, τίποτα. Πήγες χειροσφύρι. Ναι. Κάποια στιγμή λοιπόν στις 11 τη νύχτα, χωρίς να είναι νύχτα όμως, γιατί είμαστε στο νότιο ημισφαίριο. Εκεί τι γίνεται με νύχτα και μέρα? Εγώ και στις δύο περιπτώσεις πήγα τότε που ήταν μέρα. Γιατί τότε μπορούν να... Όλο μέρα? Μόνο μέρα. Ο ήλιος είναι πάντα στο μεσουρανί. Δεν σε φρικάρει αυτό, ρε φίλε? Εγώ βάζω μια μασκούλα πίσω. Ναι, καλά, θα μου πεις, δεν κάθεσαι και μέρες εκεί εσύ πολλές. Όχι, αλλά μια εβδομάδα την τρως όμως. Μέχρι να φτάσεις, μέχρι να σε πάρει σειρά για το αεροπλάνο. Και έχει και κάποιες άλλες εποχές που είναι μόνο νύχτα. Μόνο νύχτα. Στο Βόρειο και στο Νότιο Πόλο οι μισές και μισές. 6 μήνες έτσι, 6 μήνες αλλιώς. Μάλιστα. Ναι. Ενδιαφέρον είναι. Εκεί στο Νότιο, για πες μου, στο Νότιο λοιπόν παίρνεις με τα μικρό αεροπλανάκι, το οποίο έχει εμβέλεια για 12 ώρες πήγαινε έλα. Καλά, 4 να πας, 4 να γυρίσεις και 4 να μείνεις είναι. Εκεί φτάνεις είσαι σε στεριά όμως πια. Ναι, μεν πάγος και εκεί, δεν βλέπεις γη, χώμα, δεν βλέπεις οι πέτρες.
Έχει υψόμετρο 3.000 μέτρα, διότι είναι συσσωρευμένος πάγος χιλιετιών, οπότε είσαι σε ένα τεράστιο υψόμετρο. Και δίπλα είναι η Αμερικανική βάση. Από αυτή την άποψη είναι λιγότερο γραφικό από το Βόρειο Πόλο. Διότι ξαφνικά έχει μια βάση που δίπλα. Ναι, έχει... πιο είναι ο πολιτισμός. Ναι, πάντων μέσα εκεί κάτι βλέπει. Έχεις με και τι να πει. Ο Βόρειος ήταν η διαφορά που είχε την Αγριάδα. Είχε suspense. Εγώ δεν ήξερα ούτε το ένα ούτε το άλλο. Οπότε δηλαδή, εγώ τώρα, επειδή σκέφτομαι όλη αυτή την ώρα, αν θέλουμε, θα πάρουμε στο αεροπλάνο, έχεις δει. Πώς ήταν η πτήση σου? Η πτήση κράτησε 4 ώρες. Ναι. Εμείς, παιδιά, θέλετε να πάμε βόρειο ή νότιο? Βόρειο κι εγώ θέλω. Βόρειο είμαστε. Βόρειο. Μετά από όλες αυτές τις χώρες να μας πεις αν την Ελλάδα πουθενά. Και δεν ξέρω, τώρα θα πρέπει να μας το πει. Είναι στην εύκρατη ζώνη. Αγαπημένο σας ταξίδι που ίσως έχετε επαναλάβει? Μετά από τόση ταξίδια ως τώρα. Η Αφρική, η Δυτική Αφρική. Ήμουν την προηγούμενη εβδομάδα στη Δυτική Αφρική και πάλι θα ξαναπάω Αφρική. Δηλαδή μεθαύριο πάλι. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, αποφασίστε βόρειο ή νότιο. Εσείς αποφασίστε. Βοριά. Τι λέει ο Ορφέας? Ξεκινήσατε από τη Θεσσαλονίκη. Ναι, γιατί... Ήσασταν φοιτητής. Μόλις μου είπε ο πατέρας μου ότι ήσασταν συγκάτοικοι. Γι' αυτό θα πάω σε διαφημιστικό διάλειμμα να μιλήσει ο πατέρας σου με τον Πάπη. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, λοιπόν.